Φίλες και φίλοι, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο Fast Spoilers, το αγαπημένο σας κανάλι για παιχνίδια και σειρές. Πλησιάζουμε στα Χριστούγεννα, ελπίζουμε να είστε όλοι καλά. Εμείς αφήσαμε ένα διάστημα το οποίο ήταν περί συλλογής, καθώς θα πάρουμε νέους δρόμους. Θα συνεχίσουμε να σας δίνουμε τις πληροφορίες που θέλετε για τα παιχνίδια και τις σειρές. Τελειώνουμε σήμερα με το μεγάλο έπαθλο από το Survivor, το οποίο δυστυχώς δεν ήταν και στο επίπεδο το οποίο περίμενε και ο περισσότερος κόσμος. Γενικά ήταν ένα παιχνίδι με ανατροπές, εντάσεις, αλλά έλειψε αυτό το κάτι για να συνεχίσει μεγαλύτερο διάστημα. Ο παίκτης των κυτρίνων όμως, πάμε στο μεγάλο νικητή, ο Νίνο Νικολαίδης, έκανε περίπατο στον τελικό και κατέκτησε το μεγάλο τρόπαιο. Ήταν μάλιστα και μεγάλο φαβορί, καθώς μας έδειξε πως από την αρχή είχε ηγετικά χαρακτηριστικά και ήταν ιδιαίτερα καλό στα αγωνίσματα. Πάμε λίγο να πούμε και να θυμηθούμε τα λεφτά τα οποία κέρδισε ο Νίνο, αλλά και όλοι οι παίκτες κατά τη διάρκεια αυτού του παιχνιδιού. Στην πρώτη θέση επομένως έχουμε τον Νίνο Νικολαίδη με το εξωπραγματικό ποσό των 113.000 ευρώ. Δεύτερος ήταν ο Τζον Ριγάκης με 13.000 ευρώ. Τα ίδια είχε και ο Άγγελος Τσάκας, ο Ορφέας Γενκιανίδης, η Χριστιάνα Γρηγοράσκου, η Βίκη Πετινάρη, η Ελένη Κατσάρα και μετά κατεβήκαμε στα 12.000 ευρώ για τον Μιχάλη Κονδύλα. Ακολούθησε η Γεωργία Γεωργοπούλου και η Μαρία Λιμπεροπούλου με 11.000 ευρώ. Ο Γιάννης Κέλλη 10.000 ευρώ. Η Μέρη Πετινάρη και αυτή 10.000 ευρώ. Η Γκλάρα Στεφανία ήταν με 9.000 ευρώ. Ο Απόστολος Μιχαήλ με 8.000 ευρώ. Ο Βλαδίμερος Σίκης 7.000 ευρώ. Η πολυσυζητημένη Λιτβίνοβα Εκατερίνα με 6.000 ευρώ. Ο Παναγιώτης Τσακαλάκος με 5.000 ευρώ. Η Αγγελική Κατσίνη με 4.000 ευρώ. Και το άλλο μεγάλο όνομα που συζητήθηκε για όσο διάστημα παρέμεινε, ο Στέφανος Βλάχος με 3.000 ευρώ. Ο Γιάννης Γκριμανέλης με 2.500 ευρώ. Η Αγγελική Κερασιώτη 2.000 ευρώ. Η Μαρία Κερασιώτη με 2.000 ευρώ. Και στα ίδια λεφτά είχαμε την πολύ μεγάλη προσωπικότητα, τη Γεστημανίκου Τούζογλου, που θυμάστε αυτά τα οποία έγιναν στην αρχή του παιχνιδιού. Και βεβαίως ο πρώτος στη λίστα με τα λιγότερα χρήματα ήταν και η πρώτη αποχώρηση, ο Τάσος Σπανάς με 1.000 ευρώ. Ελπίζουμε να περάσετε καλές γιορτές με υγεία. Εμείς θα έρθουμε με πολλά βίντεο και πολλά νέα πράγματα. Καλά να περάσετε!